Πάμε σε μία άλλη κυρία που για πολλούς είναι η βασίλισσα της Βρετανίας. Το απόλυτο μοντέλο. Το έχουμε ακούσει και εδώ, πρόσφατα, στο GNTM. Kate Moss, παιδιά. Περπάτησε σε Yves Saint Laurent, στην επίδειξη μόδας. Νομίζω ότι είναι το απόλυτο μοντέλο. Είναι η απόλυτη γυναίκα, εδώ. Νομίζω ότι αυτό και μόνο δίνει την έννοια του μοντέλου. Και να πούμε αυτό που πολλοί συζήτησαν και πολλοί σχολιάζουν, ότι ποτέ δεν υπήρξε, η Έλληνα θα ξέρει καλύτερα, ποτέ δεν υπήρξε το ψηλό μοντέλο. Όχι, αλλά ποτέ. Η αλήθεια είναι, νομίζω ότι το είπε και ο Δημήτρης χθες, ο Δημήτρης ο Σκουλός, σε σένα, Φέη, ότι η κατατομή του προσώπου της δεν υπάρχει το άλλη στον κόσμο. Είναι τα οστά της. Ναι, είχε όλα τα λάθη όταν ξεκίνησε και συνεχίζει και τα έχει. Απλά είναι αυτοί οι ατέλειες που κάνουν την τελειότητα. Αυτή για μένα είναι η πιο ωραία γυναίκα στον πλανήτη. Εμβληματικό στυλ, αξεπέραστη προσωπικότητα. Έχει αμαυρωθεί το όνομά της πάρα πολλές φορές. Και από την ίδια Έλενα, και η ίδια έχει κάνει Ακριβώς. λάθη. Έχει αμαυρώσει η ίδια τον εαυτό της, δυστυχώς. Αλλά ξεπέρασε, επειδή είναι αυτή που είναι, γιατί είναι, το όνομά της είναι μεγαλύτερη από την ίδια. Ναι. Έτσι. Λέγεται ξεπέρασε, Queen Kate στη Βρετανία, τη λένε. Είναι Queen of the Universe, μην πω και κάτι άλλο πριν. Το Universe είναι πρωί ακόμα. Και την είδαμε και στη δίκη του Johnny Depp που είχε πάρει θέση και τον υποστήριξε. Για ποιους λόγους είχε μαυρωθεί το όνομά της? Γιατί είχε εμπλακεί με διάφορες καταχρήσεις, καλές ιστορίες ουσιών. Έχει η ίδια βάλει τον εαυτό της μέσα σε ειδικές κλινικές αποτοξίνωσης. Έχει παραδεχθεί τα λάθη που έχει κάνει. Είναι ένας άνθρωπος που τα πάθη του τα έχει πληρώσει και τα λάθη. Και πρόσφατα βέβαια είπε ότι, επειδή ξεκίνησε από πάρα πολύ μικρή, πόσο περίεργο ρόλο και κακό ρόλο έπαιξε και το modeling στη ζωή της από πολύ μικρή που ενεπλάκη. Μα νομίζω ότι ξεκίνησε 12-13, ήταν πολύ μικρή που ξεκίνησε. 14 ετών.